Μαζί μας σήμερα έχουμε τον υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο Νομού Ηρακλείου του Συνδυασμού Δύναμη Πολιτών, κύριο Μινά Καπετανάκη. Γεια σας. Γεια σας. Έναν φιλόδοξο άνθρωπο, γεμάτο θετική ενέργεια και όρεξη να δημιουργήσει και να υποστηρίξει τον τόπο μας. Κύριε Καπετανάκη, σας καλέσαμε εδώ για να συζητήσουμε σχετικά με το σπουδαιότερο μνημείο της Ενετοκρατίας στην πόλη μας, τα τείχη μας, τα ενετικά τείχη. Προς το παρόν, και δεν πιστεύω να υπάρξει κιόλας, δεν υπάρχει καμία πόλη στην Ευρώπη, ούτε στην Ανατολή, που να σώζει τόσο πλήρη και ακέραια τα οχυρωματικά της έργα. Πρόσφατα, μάλιστα, ο Δήμος μας ετήθηκε για να μπουν τα τείχη στον κατάλογο της UNESCO και τα μνημεία Παγκόσμιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Επίσης, πριν μερικά χρόνια το Πανεπιστήμιο του Yale από την Αμερική αναγνώρισε και σχολίασε επίσημα τη σπουδαιότητα του μνημείου αυτού. Θα θέλαμε ένα πρώτο σχόλιο πάνω σε αυτό το θέμα. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Αυτό που έχω να πω είναι ότι τα ενετικά τείχη είναι όντως το μεγαλύτερο οχυρωματικό έργο στην Ευρώπη που σώζεται, ακέραιο, και είναι πραγματικά ένας μεγαλύτερος πλούτος πολιτιστικός του Ηρακλείου μαζί με την Γνωσό και είναι εντελώς αναξιοποιητός. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει κάποιες ενέργειες από το Δήμο, οι οποίες όμως θεωρώ ότι μπροστά σε αυτό που μπορούν να είναι τα τείχη για την πόλη μας, είναι πάρα πολύ λίγες. Εσείς βέβαια και σαν μηχανολόγος, πολιτικός μηχανικός, πιστεύω ότι έχετε κάποιες προτάσεις όσον αφορά βέβαια και τη στατικότητα και το κατά πόσο μπορούν να δεχτούν τα τείχη μας σε μεγάλο φόρτο. Κοιτάξτε, τα τείχη, το ότι βρίσκονται εκεί τόσα χρόνια, σημαίνει ότι αυτοί που τα έφτιαχναν εκείνη την εποχή είχαν πάρα πολύ καλές γνώσεις και ξέραν πάρα πολύ καλά την τέχνη. Και έχει αποδειχτεί η αντοχή τους όλα αυτά τα χρόνια. Χρειάζονται βέβαια συντήρηση σε πάρα πολλά σημεία, όπως και σε άλλα σημεία που έχουν καταρρεύσει, χρειάζονται συμπλήρωση. Οπότε στατικά είναι το ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να ληφθεί υπόψη. Θα πρέπει να γίνουν και έργα δηλαδή αναστήλωσης, συμπλήρωσης και συντήρησης όλων των τειχών. Ένα άλλο έργο που θα πρέπει να γίνει είναι ο φωτισμός των τειχών. Ένα έργο το οποίο πραγματικά θα δώσει ένα άλλο χρώμα στην πόλη και μια τελείως διαφορετική εικόνα. Το τρίτο σκέλος των έργων που πρέπει να γίνει είναι παρεμβάσεις πάνω στα τείχη, ώστε να είναι επισκέψιμα από τον κόσμο. Επειδή πηγαίνω συχνά πάνω στα τείχη και περπατάω, πάω με το ποδήλατο και είναι πραγματικά ένα απίστευτο πράγμα αυτό εκεί, θα πρέπει όμως να γίνει φιλόξενο και ασφαλές και καθαρό για τον κάθε Ηρακλειώτη. Οπότε αυτό είναι το όραμά σας για τα τείχη. Να γίνει ένας φιλόξενος χώρος και για τον τόπιο, αλλά και για τον ξένο που έχετε στην πόλη μας. Ακριβώς. Τι θα μπορούσατε να μας πείτε, μάλλον να πείτε στη νέα γενιά, σχετικά με τη σχέση τους με τα τείχη, γιατί πολλά νέα παιδιά δεν γνωρίζουν ότι υπάρχει ένα τέτοιο μνημείο και τη σπουδαιότητά του φυσικά για την πόλη μας. Να σας πω, εγώ σαν παιδί μεγάλωσα απέναντι από τα τείχη και ήταν από τις πρώτες μου παιδικές εικόνες που μου έκαναν πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Τα παιδιά σήμερα όλα αυτά τα χρόνια δεν πιστεύω ότι είχαν καμία επαφή με τα τείχη και τα παροτρύνω να τα επισκεφτούν. Ακόμα και τώρα που, όπως σας είπα, είναι πάρα πολλά έργα τα οποία πρέπει να γίνουν προκειμένου να είναι ασφαλή και επισκέψιμα καθημερινά από όλο τον κόσμο, τα παροτρύνουν να ανέβουν και να τα γνωρίσουν από κοντά. Να το περπατήσουν. Να τα περπατήσουν, ακριβώς. Ναι. Νομίζετε ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι συμπληρωματικά ο Δήμος Ηρακλείου για να αναδείξει αυτή την πολιτιστική κληρονομιά, εκτός του ότι ήδη έχει κάνει κάποια πράγματα? Κοιτάξτε, αυτά που σας λέω είναι τα έργα τα οποία πρέπει να γίνουν, οι τρεις πυλώνες των δράσεων που θα πρέπει να αναπτυχθούν για την ανάδειξη των τειχών. Από εκεί και ύστερα αυτό που έχουμε βάλει και στο πρόγραμμά μας σαν συνδυασμός και που θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι η ενοποίηση όλων των πολιτιστικών μνημείων, δηλαδή μαζί με την Γνωσό και κάποιους άλλους αρχαιολογικούς χώρους, τον Άγιο Πέτρο ίσως και κάποια άλλα μνημεία, να είναι και τα τείχη, ώστε ο τουρίστας που έρχεται εδώ να μην πηγαίνει μόνο στην Γνωσό και να φεύγει, αλλά να μπορεί να κάνει ένα ολοκληρωμένο tour στο Ηράκλειο και να αποκτά μια πλήρη άποψη
για τους αρχαιολογικούς χώρους του Ηρακλείου. Γενικά. Γενικά, μέσα στο οποίο πλάνο αυτό, μέσα σε αυτή την ενοποίηση των χώρων, να είναι και τα ενετικά τείχη. Προς το παρόν τώρα, κάποιος που θέλει να βρει πληροφορίες, γιατί για την Κνωσό, ας πούμε, υπάρχουν και οι ξεναγοί και πληροφορίες άπειρες σε βιβλία, στο ίντερνετ. Όσον αφορά τα τείχη μας, πού θα μπορούσε κάποιος ντόπιος ή ξένος να βρει πληροφορίες? Θεωρώ ότι υπάρχει βιβλιογραφία, όπου υπάρχουν πληροφορίες, και στο ίντερνετ πλέον μπορεί ο καθένας να βρει τα πάντα. Αλλά υπάρχει βιβλιογραφία από ντόπιους κυρίως αρχαιολόγους, μηχανικούς, αρχιτέκτονες που έχουν ασχοληθεί με τα τείχη και πιστεύω ότι η πληροφορία που υπάρχει για το μνημείο αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη. Είναι προσβάσιμη όμως στον κόσμο? Πιστεύω ότι όποιος θέλει βρίσκει, θα χρειάζεται. Βέβαια, είναι και θέμα προώθησης το να γίνει αυτό ακριβώς. Δηλαδή, το σχολείο του γιού μου, για παράδειγμα, στον Νηπιαγωγείο είχαν επισκεφτεί τα τείχη, τους έγινε και κάποια ενημέρωση, τους έδωσαν κάποια φυλάδια, κάποια βιβλία, φύτευσαν κάποια. Έγινε, δηλαδή, τα παιδιά απέκτησαν μια επαφή με το μνημείο αυτό. Άρα νομίζετε ότι θα μπορούσε να γίνει μια βιωματική προσέγγιση των τυχών μέσω των σχολείων? Βέβαια. Ούτως ή άλλως, τα πάντα θα πρέπει να γίνονται μέσα από τα σχολεία, διότι μέσα από την παιδεία φτιάχνουν τους ανθρώπους, τους μελλοντικούς. Οπότε θεωρώ ότι μέσα από τα σχολεία θα μπορεί να γίνει από το Δήμο μια προώθηση που να αφορά τα ενετικά τείχη. Τώρα, γνωρίζουμε βέβαια ότι η Κρήτη, και ειδικά τα 3-4 τελευταία χρόνια, είναι ένας διάσημος τουριστικός προορισμός και κάθε χρόνο έχουμε χιλιάδες τουρίστες σε όλη την Κρήτη. Ναι. Νομίζετε ότι υπάρχει κάποιος τρόπος να διαφημιστεί το εύρος του μνημείου, με στόχο βέβαια και την ανάδειξη του μνημείου, όπως έχει αναδειχθεί η Κνωσό, να αναδειχθεί και τα ενετικά τείχη, αλλά όσον αφορά και την αποκόμιση κέρδους για την ενίσχυση της κοινωνίας μας, της τοπικής? Κοιτάξτε, όπως σας είπα και πριν, χρειάζονται κάποιες παρεμβάσεις, ούτως ώστε τα τείχη να γίνουν επισκέψιμα. Αυτές οι παρεμβάσεις δεν έχουν γίνει μέχρι στιγμής και αυτή τη στιγμή τον τουρίστα δεν μπορείς να τον πας πάνω στα τείχη όπου είναι γεμάτα με σκουπίδια, όπου είναι τα αδέσποτα σκυλιά, όπου δεν είναι κάτι το οποίο μας τιμά σαν εικόνα όπως είναι αυτή τη στιγμή. Όταν αυτό θα διαμορφωθεί κατάλληλα και θα γίνει επισκέψιμο, τότε θα είναι μια πραγματικά πολύ μεγάλη διαφήμιση. Και όπως σας είπα και πριν, με την ενοποίηση αυτή των αρχαιολογικών χώρων, Κνωσός, Μουσείο, ενετικά τείχη, αλλιώς Πέτρος και κάποια άλλα μνημεία που θα μπορούν, όπως σας είπα και πριν, ο τουρίστας θα μπορεί να έρχεται, να θαμπώνεται από τον πολιτισμό που έχει η πόλη του Ηρακλείου και να πηγαίνει πίσω στο σπίτι του, στη χώρα του και να το μεταδίδει αυτό στους συμπολίτες του. Είναι πραγματικά το Ηράκλειο, είναι η ομορφότερη πόλη, αλλά είναι κρυμμένη. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα που όντως δεν φαίνονται και πιστεύω ότι ένα από αυτά είναι και τα ενετικά τείχη του Ηρακλείου. Να σας πω ένα κόλπο που κάνω συχνά όταν περπατάω, κοιτάω ψηλά πολλές φορές και βλέπεις μια άλλη πόλη, ένα άλλο Ηράκλειο. Βλέπεις πράγματα που όταν κοιτάς χαμηλά δεν τα παρατηρείς. Όντως, ναι. Έχουμε όντως πάρα πολλά πράγματα που ο επισκέπτης, αλλά πιστεύω και ο ντόπιος μπορεί να αποκομίσει από μία βόλτα στο Ηράκλειο και στα τείχη. Φυσικά, έτσι. Ναι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Και συγχαρητήρια και για αυτό που κάνετε εδώ πέρα και μακάρι να, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα των εκλογών, εγώ προσωπικά, σαν Μινάς Καπετανάκης, θα ήθελα να συμμετέχω σε αυτό που κάνετε και να βοηθήσω και σαν μηχανικός όσο μπορώ. Ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε λοιπόν και να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία στο έργο σας, είτε είσαστε στο Δήμο είτε όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.